Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, πάμε να δούμε ένα περίεργο ευτράπελο που συνέβη με τον Υπουργό, τον κύριο Χατζηδάκη, τον Υπουργό Εργασίας. Για πες μας, χαρά λεμόνι. Ο οποίος πήγε και επισκέφθηκε στο ΕΦΚΑ. Λοιπόν, εδώ είναι αυτό που λέμε, προσπαθώ να αποδείξω ότι δεν είμαι ελέφαντος. Αυτό προσπάθησε ο Υπουργός, να αποδείξει ότι δεν είναι κάποιος άλλος, αλλά ότι είναι ο Υπουργός. Λοιπόν, ο Υπουργός Εργασίας, ο κύριος Χατζηδάκης, βρέθηκε στην Κέρκυρα για να παραδώσει τις εργατικές κατοικίες του ΑΕΔ, ναι, και αποφάσισε να κάνει μια απροειδοποίητη επίσκεψη στον ΕΦΚΑ του νησιού. Ναι. Μπαίνει λοιπόν στα γραφεία του ΕΦΚΑ και λέει στον υπάλληλο που βρισκόταν πίσω από το όγκισε: «Καλημέρα, είμαι ο Υπουργός Εργασίας. Έλα τώρα, τι είναι αυτά?» Ναι. «Κοιτάξτε με καλά, είμαι ο Υπουργός. Πιστέψτε με», λέει ο κύριος Χατζηδάκης. «Συγγνώμη, κύριε Υπουργέ», του απάντησε εκείνος, όταν βέβαια διαπίστωσε ότι δεν του κάνει πλάκα. Και δεν είναι ο Μητσικώστας. Αυτό ο κύριος Χατζηδάκης το έκανε και ανάρτηση βέβαια. Και καλά έκανε, είχε πλάκα. «Έτσι ξεκίνησε η μέρα μου», γράφει ο κύριος Χατζηδάκης. Δεν το πιστεύουν ότι είναι υπουργός. Ναι. Και να σας πω και κάτι, ρε παιδιά. Έχει και αυτό που είναι λίγο χαρακτηριστικό του κυρίου Χατζηδάκη. Φόραγε τη μάσκα, μα φόραγε τη μάσκα κιόλα. Πού να το καταλάβω. Στην Κέρκυρα. Πού να έρθει υπουργό, εδώ λέει, μα έχουν ξεχάσει. Έχουμε και στην Κέρκυρα. Ξεχασμένοι είμαστε όλοι, λέει τώρα. Ήρθε και υπουργό. Άσε μα πρωί-πρωί, λέει. Το θέμα είναι ότι πήγε με άδεια χέρια. Αντί να πάρει ένα γλυκάκι, να του πάει εκεί να του κεράσει κάτι. Με άδεια χέρια πήγε. Φίλιππε, αν έκανε αυτό, τότε ήταν που δεν υπήρχε περίπτωση να τον επιστέψει. Ότι είναι υπουργός. Οπότε καλύτερα που δεν πήγαινε εδώ, με γλυκάκι. Μετά λες, ξέρεις τι κάνανε, ψάχναν τις τσέπες τους, αν έχει αδειάσει τίποτα από τα επιδόματα που παίρνουν για τους μισθούς, μήπως τους μείωσε τίποτα. Λέει, πως είδα και πήρε και τίποτα. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ πολύ, χαρά λεμονή, καλό μεσημερινάκι. Πάμε γρήγορα πριν κλείσουμε να δώσουμε σε όλους εσάς πιο λούρου! Πιεστικό νερού! Πιεστικό νερού γρήγορα! Για να κάνετε και εξοικονόμηση κατανάλωσης του νερού την ώρα που πλένετε, την ώρα που καθαρίζετε, την ώρα που ποτίζετε. Θα καταναλώσετε το 1/8, το 1/8 του νερού που χρησιμοποιείτε. 1/8 λιγότερο νερό που θα έχετε και πίεση και θα καθαρίσετε τα πάντα γρήγορα και εύκολα. Ξεκούραστα γρήγορα πιεστικό νερού τώρα. 2-18-2-18-94-00. Θα ποτίσετε πλέον και δεν θα κλαίτε ότι έχετε να πληρώσετε μια περιουσία στην ΕΙΔΑΠ. Θα πλένετε με την ησυχία στο αυτοκίνητό σας. Και τι να πήγαινε να το δίνετε να το πλένετε. 22 ευρώ θα δώσετε και θα έχετε για μια ζωή το νούμερο ένα πιεστικό νερού με δοχείο σαπουνιού. Θα πλένετε το αυτοκίνητό σας. Τα δάπεδα, τα πατώματα, τα πλακάκια, τις βρωμιές, οπουδήποτε υπάρχει δυσκολία. Ούτε να τρίβετε, ούτε να κουράζετε, ούτε τίποτα. Με 8 διαφορετικούς τρόπους πίεσης του νερού. Εδώ βλέπετε, χωρίς να καταστρέφετε τα φυτά σας και τα λουλούδια σας, τα ποτίζετε. Και φυσικά, χωρίς να κάνετε μεγάλη κατανάλωση του νερού. Δεν θα πληρώνετε υπέρογκους λογαριασμούς στην ΕΙΔΑΠ. 2-18-2-18-94-00, μόνο 22 ευρώ, τελευταία κομμάτια για σήμερα. Να είστε καλά, να ευχαριστούμε πολύ στους συναδέλφους, Σταυρού Αλούρου. Καλό απόγευμα. Πανοτζήφα. Και χρόνια πολλά για το Αγίου Φανουρίου σήμερα σε όλο τον κόσμο. Να πάνω απ' όλα ευχαριστούμε εσάς. Χρόνια πολλά σε όλους. Ζήτω η Ελλάδα μας, ζήτω η Ορθοδοξία μας. Ο Θεός μαζί μας, ο Θεός μαζί σας. Και μην ξεχαστείτε, τη Δευτέρα θα είμαστε κοντά σας. Τι ώρα? 2 η ώρα! Δεν ακούω! 2 το μεσημέρι! 2 το μεσημέρι θα είμαστε κοντά σας! Από τη Δευτέρα, 30 του μήνα, ντάν στις 2 το μεσημέρι μέχρι και τις 4. Να είστε όλοι καλά! Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους!